κουβαλιτσάκι ενός μάγου. Ναι, με τα προσωπικά αντικείμενα, εντάξει. Μια κυταριά. Ναι, διάφορα δεν παίζει ρόλο. Χαρτιά. Αυτή είναι μια βίδα. Αχα. Δεν είναι δική μου. Πρέπει να παρακολουθούμε. Θέλω λοιπόν να συγκεντρωθούμε και να σκεφτείτε ότι η βίδα σιγά σιγά βιδώνει. Μόνη της. Θέλω να το ελέγξετε, άμα έχει κάτι, μπορεί να το ελέγξετε. Ξανακάνω. Να το ξανακάνουμε. Θα κάνω κάτι άλλο τώρα, κάτι πιο περίεργο. Να το ξεβιδώσεις. Ναι, να το ξεβιδώσουμε. Ωραία αυτό. Α, μπορεί να το δώσει. Άσο. Να το δείξουμε στον κόσμο, που μας βλέπουν τα σπίτια. Θα προσπαθήσουμε να το ξεβιδώσουμε, κυρία. Να μην νομίζετε ότι υπάρχουν κάποιοι εξωγενείς παράγοντες. Θα βάλουμε και το ποτήρι, να το λέξει κανείς, από πάνω. Θέλω την προσοχή σας, εδώ πέρα καλά είναι. Θέλω να σκέφτεστε τη βίδα. Για να βιδώσεις με αυτό τώρα καμία ιδέα θα κεφάλι αυτό που εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου έλειπε μια βίδα η αλήθεια. Καμία ιδέα να βιδώσεις μέσα σε κεφάλι. Είναι και ένα μαγικό, ο φίλος μου ο Νάρ